Δεν χρειάζεται να βιαστείτε στο κατάστημα για να αγοράσετε μια ηλεκτρική σκούπα. Η επιλογή της σωστής είναι το κλειδί και κάθε γυναίκα πρέπει να κάνει το ίδιο. Ζήστε την αξία μιας υψηλής μάρκας σήμερα. Προσφέρει ισχυρά αποτελέσματα καθαρισμού. Μάλιστα, όταν αγοράζετε μια ηλεκτρική σκούπα, χρειάζεται μόνο να δώσετε προσοχή στα ακόλουθα 4 σημεία. Πρώτον, αποφύγετε τις ηλεκτρικές σκούπες χαμηλής απόδοσης με 3-5 kPa. Επιλέξτε μια ηλεκτρική σκούπα Konka 15 kPa. Ο καθαρισμός μιας τόσο μεγάλης περιοχής απαιτεί μόνο ένα απαλό τράβηγμα. Δεύτερον, αποφύγετε τις ηλεκτρικές σκούπες χαμηλής ποιότητας. Η επιλογή πορσελάνης υψηλής ποιότητας σημαίνει ότι αγοράζετε ένα προϊόν μίας χρήσης, χαμηλής ποιότητας. Σκοτώνει το 99,9% των βακτηρίων και των μικροβίων και δεν μαζεύει σκόνη από τρίχες ή γούνες μικρών ζώων, ούτε αφήνει σκόνη σε καμία γωνιά.